Φίλες και φίλοι, γεια σας και καλώς ήρθατε σε άλλο ένα επεισόδιο της Flex Rides. Εγώ είμαι η Ντομίνικα Rides και σήμερα θα σας παρουσιάσουμε αυτό εδώ το όχημα, το οποίο έχει κερδίσει ιδιαίτερα το γυναικείο κοινό. Εννοείται ότι αρέσει σε όλους γιατί είναι πάρα πολύ κομψό και για την οικονομία του καυσίμου, γιατί είναι το Fiat 500 Hybrid, που σημαίνει ότι έχουμε έναν κινητήρα 1000 κυβικών και έναν μικρό ηλεκτρικό κινητήρα που μας βοηθάει, είναι πολύ οικονομικό και έχει και 70 άλογα. Πάμε να το δούμε και από μέσα για να σας πω πιο πολλά τεχνικά χαρακτηριστικά. Για να μάθουμε και τα τεχνικά χαρακτηριστικά του Fiat 500 Hybrid. Πρώτα απ' όλα βλέπουμε ένα φανταστικό υπέροχο τιμόνι. Με πολύ ωραίο κλασικό μαζί με μοντέρνο στυλ εσωτερικό. Κόκκινο, άσπρο, μαύρο. Μ' αρέσει πάρα πολύ, εννοείται ότι μου θυμίζει του κάτι. Και επίσης θα ήθελα να σας πω ότι παλιά ήμουν πολύ ερωτευμένη με το Fiat 500 και ήταν ένα αυτοκίνητο που ήθελα να το αποκτήσω. Γιατί μου αρέσουν πάρα πολύ τα καμπυλωτά αυτοκίνητα, είναι μικρό, ό,τι πρέπει για την πόλη. Στο Fiat 500 έχουμε κανονικό παλιό κλασικό κλειδί. Δεν είναι κύλες όπως τα καινούργια αυτοκίνητα. Δεν χρειάζεται να ψάχνουμε κουμπί που ξεκινάει, που σταματάει, πώς γίνεται όλο αυτό. Είναι manual. Οπότε έχουμε συμπλέκτη και ταχύτητες, το χειρόφρενο είναι χειρός, έχουμε μια πολύ ωραία οθόνη, η οποία έχει και navigation. Εδώ έχουμε όλα τα κουμπάκια σχετικά με το air condition που θέλουμε να φυσάει και όλα αυτά τα σχετικά, τα κλασικά που έχουμε σε όλα τα αυτοκίνητα. Η διαφορά είναι ότι έχουμε το κουμπάκι για να ανοίγει το παράθυρο εδώ κοντά στις ταχύτητες και όχι εδώ στην πόρτα που έχουμε συνηθίσει με τα περισσότερα οχήματα. Οπότε ανοίγει, κλείνει από το κουμπάκι εδώ. Η οθόνη μας δείχνει ότι έχουμε ράδιο, navigation, μπορούμε να συνδέσουμε το τηλέφωνό μας, τα settings, το ταξίδι και όλα τα κλασικά. Το ιδιαίτερο σε αυτό το όχημα είναι πως έχουμε αυτό εδώ το κουμπάκι, το οποίο είναι city ή το απενεργοποιούμε. Όταν πατάμε το city σημαίνει ότι το τιμόνι μας είναι λίγο πιο ελαφρύ, πιο εύκολο για να το οδηγάμε στην πόλη. Όταν το απενεργοποιούμε, το τιμόνι σφίγγει λίγο και γίνεται λίγο πιο αγωνιστικό εισαγωγικά, που το οδηγάμε συνήθως σε υψηλές ταχύτητες. Μπορούμε και ελέγχουμε πάνω στο τιμόνι, εννοείται τη ρύθμιση για το ράδιο, τον ήχο, σηκώνουμε το τηλέφωνό μας. Θα πατήσουμε και μία την κόρνα. Ωραία, ακούγεται. Επίσης έχουμε και Park Assist στο Opiston. Γενικά σαν αυτοκίνητο σου προσφέρει ωραία ορατότητα. Είναι ευρύχωρο για μικρό αυτοκινητάκι, φωτεινό πολύ και επίσης μου αρέσει ότι έχουμε και αυτό εδώ επάνω για να χαζεύουμε τον ουρανό με τα άστρα, τη βροχή, τον ήλιο, όχι μας αρέσει. Το κάθισμά μας ρυθμίζεται χειροκίνητα, ελάτε να σας δείξω. Το κάθισμά μας ρυθμίζεται εύκολα εδώ μπρος πίσω και η πλάτη ρυθμίζεται από αυτό εδώ το στρογγυλό ματσουκάκι. Κάποια πράγματα ρυθμίζουν χειροκίνητα, μας θυμίζουν κλασικό, αλλά και κάποια πράγματα μας θυμίζουν μοντέρνα, γιατί αυτό εδώ το όχημα είναι του 2023. Το port bagage μας έχει 250 λίτρα χωρητικότητα και αν ρίξουμε τα καθίσματα είναι γύρω στα 580. Οπότε, πολύ μεγάλη χωρητικότητα σχετικά για ένα μικρό αυτοκινητάκι σαν το Fiat 500. Η υπέροχη αυτή πίστα είναι όλο καινούρια ευρωπαϊκών προδιαγραφών και λέγεται SFI Go-Kart Racing Circuit. Ο κύριος Στέφανος θα μας κάνει τη χάρη σήμερα να μου κάνει ιδιαίτερο μάθημα αγωνιστικής οδήγησης Go-Kart. Έχω οδηγήσει Go-Kart, γενικά πηγαίνουμε με τον σύντροφό μου πολλές φορές τα Σαββατοκύριακα και περνάμε ωραία. Αλλά αγωνιστικό δεν έχω οδηγήσει ποτέ, γιατί το συγκεκριμένο είναι δίτροχο, 125 κυβικά. Και θα σας πω σε λίγο πόσα άλογα γιατί δεν θυμάμαι. Αλλά το ωραίο είναι ότι είναι μεγάλη πίστα με ολοκαίνουργια ασφαλτό και όπως είπα ευρωπαϊκών προδιαγραφών, που σημαίνει ότι θα περάσουμε. Άντε πάμε!
Καλησπέρα. Τι κάνεις, Στέφανε? Καλά, καλή είσαι? χρονιά κιόλας, χρόνια πολλά. Χρόνια πολλά. Καλά. Χαίρομαι που σε βλέπω. Και εγώ επίσης. Καλώς μας ήρθες. Πολύ ωραία φαίνεται ο χώρος. Ναι. Είναι μια από τις μεγαλύτερες πίστες, είναι η ACFI Karting Circuit, μια καινούργια που έχει γίνει φέτος. Πόσα χιλιόμετρα? Είναι 1,3, 1370 συγκεκριμένα, πολύ υπέροχο. μεγάλη, με μέγιστο πλάτος 10 και 11 μέτρα, φαρδιά πολύ. Είναι ό,τι πρέπει για ένα αγωνιστικό κάρτ, τα λέγαμε. Και φτιάχτηκε Πολύ πρόσφατα, έτσι, Τώρα, όλο καινούργια η φέτος, πίστα. ναι, φέτος τελείωσε. Αντικαλορίζικο. Να είσαι καλά. Και νομίζω, αν δεν κάνω λάθος, ίσως είναι η πιο μεγάλη πίστα go-kart που Είναι η έχουμε πιο μεγάλη σε των Βαλκανίων. Α, των Βαλκανίων. Και είναι μία από τις μεγαλύτερες της Ευρώπης. Υπέροχα. Ναι. Τέλεια. Καθώς εγκρίθηκε κιόλας από τη ΣΥΚΦΙΑ, θα έχουμε παγκόσμιο αγώνα 2026 και παλεύουμε για το 25 τώρα, τέλος του 25 Νοέμβρη-Οκτώβρη, να φέρουμε και πανευρωπαϊκό. Τέλεια. Όλα καλά. Θα πάμε να ετοιμαστούμε Πάμε. και θα μου τα πεις όλα Ναι. κατά τη διάρκεια. Λοιπόν, ήρθες να κάνεις διαγωνιστικό, οπότε πρέπει να είσαι σοβαρά εξοπλισμένη. Ωραία. Έχεις τη φόρμα, τη φοράς και ξεκινάμε. Τέλεια, και ταιριάζει και με το κράνος μου. Η συγκεκριμένη φόρμα σε προστατεύει από. Στην περίπτωση φωτιάς, άμα γυρίσεις κολοτούμπα να μην δαρθείς, αυτά. Είναι από κεύλαρ φτιαγμένη, έτσι. Όχι όλοι, ένα μέρος. Ναι, κάποια σημεία, κάποια τα πιο σημεία, βασικά ναι. είναι από Ναι, ναι. κεύλαρ. Οπότε αυτή είναι η φόρμα που φοράμε. Και τους αγώνες. Τέλεια, για να τη δοκιμάσουμε. Είμαι 1,75 και δεν είναι ρυθμιζόμενο, οπότε θέλουμε να δούμε αν μπορώ να πατήσω γκάζι φρένο. Ο κάμεραμαν μου είπε ότι είμαι σαν στρουφάκι. Σ' αρέσει? Μια χαρά φτάνω. Τέλεια. Πω, δεν έχει καμία σχέση, παιδιά, με τα go-kart που πάμε να κάνουμε όταν νοικιάζουμε και παίζουμε, έτσι, το αγωνιστικό. Έχει 28 άλογα. Τελική ταχύτητα 128 χιλιόμετρα την ώρα. Θα περπατήσουμε την πίστα. Πάμε, φύγαμε. Είναι βασικά κάτι που κάνουν όλοι οι αθλητές, είτε είναι F1, είτε είναι MotoGP, είτε είναι go-kart. Είναι κομμάτι της ρουτίνας τους να περπατάνε ακριβώς. την πίστα. Πριν Πώς να μας μπουνε πεις μέσα. γιατί? Για ποιο λόγο? Σίγουρα όταν περπατάς στην πίστα βλέπεις το κάθε ένα κομμάτι ξεχωριστά και σε πολύ πιο αργό ρυθμό. Γιατί με το kart, είτε με την F1, είτε με την μηχανή, είτε με όλα αυτά δεν μπορείς να πας μέσα στην πίστα και να κινείσαι με 5 χιλιόμετρα για να δεις την Ούτε καταστροφή. μπορείς να τσεκάρεις την Έτσι άσφαλτο ακριβώς. που έχεις grip, πώς λέγεται στα ελληνικά. Grip το λέμε κι εμείς. Grip το λέμε. Κράτημα αλλιώς. Ναι, που Το ανάλογο κρατάει, κράτημα. που δεν κρατάει, Που που έχει- πρέπει να φρενάρεις. Ή αλλιώς που έχει έξω τη γραμμή, κυρίως υπάρχουν κάποια πέτρες, σκόνη, να δεις ακριβώς τι γίνεται σε κάθε στροφή. Με αυτόν τον τρόπο που κάνουμε το track walk πριν, έτσι ώστε να δούμε λεπτομερώς κάθε στροφή και την ευθεία και τι κλίση έχει η στροφή. Ακριβώς. Γιατί παίζει ρόλο. Γιατί αν έχει μια στροφή πάρα πολύ μεγάλη κλίση, σε βοηθάει να φρενάρεις λιγότερο. Γιατί θα σε βουτήξει Βοηθείς, μέσα. ναι. Κιόλας, εμείς το λέμε. Βουτάει μέσα. Τέλεια. Για πάμε. Πρώτα απ' όλα, πού είναι η εκκίνηση? Και η κίνηση είναι από εδώ. Γιατί μέσω της Παγκόσμιας Ομοσπονδίας σου λέει από την τελευταία στροφή, που είναι το τελευταίο εισάκι, Ναι. πρέπει να ξεκινάνε το grid στα 80 μέτρα. Και minimum από την πρώτη στροφή στα 60. Οπότε εμείς είμαστε σε αυτή τη φάση εδώ πέρα. Τώρα η κίνηση Οπότε είναι είναι εδώ. δεξιόστροφη. η Δεξιά πίστα. στροφή. Έτσι Τέλεια. ακριβώς. Η πρώτη είναι αριστερή και μετά η δεξιά μεγάλη. Πόσες στροφές έχουμε? Αν θυμάμαι καλά, 15. Η άσφαλτος επίσης είναι πολύ φρέσκια. Ναι, είναι φρέσκια, έχει πολύ κράτημα. Και το βασικό είναι ότι έχει γίνει σωστή υπόβαση. Υπόβαση τι θέλω να πούμε, ότι όταν βρέξει, μετά θα τραβήξει κατευθείαν, θα αγγίξει στο νερό. Δεν θα περιμένουμε μία μέρα. Α, δεν είναι σαν τα άλλα που λιμνάζουν Όχι. τα νερά. Όχι, καθόλου. Γιατί έχει τις απαραίτητες κλίσεις, έχει και να σημειώσουμε ότι έχουμε και τα απαραίτητα run-off, run-out. Έτσι ώστε άμα βγει κάποιος οδηγός έξω, να μην χτυπήσει κατευθείαν, Ναι. γιατί στη μάντρα, στη θαλάσσια και αυτά, να έχει χώρο διαφυγής. Πολύ σημαντικό. Που στην Ελλάδα δεν τα τηρούν αυτά τα μέτρα και γι' αυτό το Δυστυχώς. λόγο φοβούνται περισσότερο να ασχοληθούν με το χώρο αυτό. Ναι, Γιατί κατάλαβα. με το που βγεις κάπου εκτός γραμμής, στα 10, ποια 10, στα 3 μέτρα έχουν βάλει τα λάστιχα είτε τον τοίχο και τρακίνουν πάνω στα λάστιχα με όλη τη φορά που Ή έρχεσαι. υπάρχουν αυτά που δεν είναι γεμάτα με νερό, που θα έπρεπε Τα να είναι τζέρσι, τα γεμάτα λεγόμενα με στην νερό ουσία. και Ναι, είναι και άδεια Και συνήθως. τα Ναι. παίρνεις όλα παραμάζωμα. Και πήγανε. Κατάλαβα. Εδώ είμαστε στη δεύτερη στροφή. Εδώ είμαστε στη δεύτερη στροφή. Οπότε Ναι. η πρώτη στροφή Είναι είναι η πρώτη αριστερά αριστερή, και δεξιά. Δεξιά, σωστά.
είναι όλο αυτό το κομμάτι πατημένο. Δηλαδή το kart, αυτό που θα πάρεις αυτή τη στιγμή είναι αυτόματο, που εδώ μπορεί να στρίψει μέχρι και 125-128 χιλιόμετρα. Οπότε είναι μια πολύ γρήγορη στροφή αυτή. Πριν μπούμε κατευθείαν στη δράση, γιατί ανυπομονώ πώς και πώς να οδηγήσω το go-kart, θα ήθελα να σε ρωτήσω αν έχεις κοπέλες αγωνιζόμενες. Έχω αυτή τη στιγμή δύο που έχουν ξεκινήσει και σιγά σιγά, επειδή το αγαπάνε πολύ οι κοπέλες, πληθαίνουν πιο πολύ. Απλά το μεταβατικό κομμάτι είναι δύσκολο, δηλαδή από τον οικιάρικο να πάνε στο αγωνιστικό τους τρομάζει όσο ο ήχος, όσο και τα χιλιόμετρα που είναι πολύ πιο γρήγορα. Τρομάζει πιο πολύ τον αγωνιζόμενο ή τους γονείς? Όταν είναι κοπέλες, τρομάζει τους γονείς πρώτα. Γιατί είναι υπερπροστατευτική, όσον αφορά την κοπέλα. Για τις κοπέλες. Για τα αγόρια δεν το βλέπω τόσο οι γονείς. Οι γονείς λένε αγοράκι είναι, το έχει στο αίμα του, που λέμε. Που δεν ισχύει. Έχω και οι κοπέλες πάνε πολύ γρήγορα, έτσι. Και κάνουν καλύτερους χρόνους. Καλύτερους χρόνους και σε πολύ πιο γρήγορο χρονικό διάστημα. Απλά τι γίνεται, ο μπαμπάς φοβάται για το κοριτσάκι του και το κρατάει λίγο πιο πίσω, μην το φρενάρει. Αυτό. Αλλά αν φοράς τα κατάλληλα προστατευτικά, το κράνος και κολάρο, γυλαίκα, όλα αυτά είναι εξοπλισμό που λέμε για τα κάρτ, δεν μπορείτε να πάθεις ποτέ τίποτα. Τίποτα. Σχετικά ασφαλές. Ναι, είσαι σε 4 τροχούς. Τέλεια. Πάμε να βάλουμε μπρος το go-kart. Στέφανε, αναγκαστικά βγήκα από την πίστα και δεν ήθελα να βγω. Πώς το είδες, πρώτες εντυπώσεις πες μου? Μου άρεσε πάρα πολύ το κάρτ επειδή είναι δίχρονο, ενώ πάει ξαφνικά δίνει κι άλλο και έχει πάρα πολύ δύναμη. Ναι. Με ξάφνησε αυτό, δεν το περίμενα, αν και οδηγάω δίχρονες μοτοσυκλέτες. Πολύ ωραίο και πολύ απότομο, δηλαδή άτσαλο στα δεξιά και αριστερά και σφιχτό τιμόνι. Φοβερό, απορρόφηκα πάρα πολύ. Η αλήθεια είναι ότι έχει βαρύ τιμόνι, δεν είναι υδραυλικό που έχουν περισσότεροι σαν αυτοκινήτου και έχει άμεση ανταπόκριση πάνω στην άσφαλτο. Ναι. Δηλαδή με το φορά μικρό, στρίβει κατευθείαν. Άμα είσαι δηλαδή απότομος οδηγός, κατευθείαν συμπεριφέρεται απότομα. Άμα είσαι πιο αυτά είναι πιο γλυκό το κάτω και πιο εύκολο. Έκανα 3-4 γύρω-γύρω τετακέτα λέτε εσείς. Έκανα 3-4 τετακέ. Ναι, το απότομο είναι φρενάρισμα γιατί φρενάρει μόνο πίσω. Ναι, και τα λάστιχα ήταν κρύα. Έχει αρκετό κρύο σήμερα. Ναι. Στέφανε, σε ευχαριστώ πάρα πολύ για αυτό. Ήταν υπέροχη εμπειρία. Παιδιά, αν θέλετε λίγο αδρεναλίνη και λίγο φαν, ελάτε εδώ στο SFI Racing Go-Kart Circuit. Η κάρτα εξαιρετική στην ουσία, ναι, το ίδιο πράγμα είναι, δεν αλλάζει κάτι. Και από 21 του μηνός είμαστε ανοιχτά για ρένταν. Τέλεια! Οπότε θα μπορώ να έρχομαι εδώ και να νοικιάσω κιόλας. Όχι μόνο για αγωνιστική οδήγηση. Και για φαν. Έτσι ακριβώς. Τέλεια! 21 του μήνα θα είμαι εδώ. Το επεισόδιο θα έχει βγει. Οπότε, παιδιά, τα λέμε όλοι στην πίστα. Μπορεί να σας πετύχω που και που. Ευχαριστούμε πολύ. Λοιπόν, παιδιά, άλλο ένα υπέροχο επεισόδιο έφτασε στο τέλος του. Πέρασα φανταστικά. Αγωνιστική οδήγηση go-kart και Fiat 500 Hybrid. Μ' αρέσει πάρα πολύ αυτός ο συνδυασμός. Ήταν πολύ γυναικείο άθλημα αυτό που έκανα. Το λέω εισαγωγικά γιατί θα ήθελα να συμμετέχουν πιο πολλές γυναίκες σε ό,τι αφορά το μηχανοκίνητο αθλητισμό. Γιατί αν το κάνουμε με ασφάλεια, είμαστε ασφαλείς. Προσέχουμε όσο μπορούμε και δεν έχει να κάνει με το φύλο. Έχει να κάνει με το αν μας αρέσει ή όχι. Αν σου αρέσει η αδρεναλίνη, εγώ σου προτείνω 100% να το δοκιμάσεις. Και αν σου άρεσε αυτό το επεισόδιο, give it a big thumbs up, subscribe και θα τα πούμε όλοι στο επόμενο. Φιλιά από μένα. Πάω μέσα γιατί κρυώνω. Γεια σας!